Η υγεία είναι το πολυτιμότερο αγαθό. Φροντίζω και ζω με τον Dr. Πέτρο Θάνο, χειρουργό ουρολόγο ανδρολόγο, καθημερινά 10 με 10 και μισή στο ράδιο Ακρίτες 102,3. Επιστημονικές προσεγγίσεις ιατρικών θεμάτων και ενημέρωση για θέματα υγείας. Φροντίζω και ζω, η εκπομπή που έχει στόχο να φροντίσει την υγεία σας, τη μεγαλύτερη επένδυσή σας. Χορηγός Φροντίς, ιατρική νοσηλευτική. Γραμμή φροντίδας για όλη την οικογένεια 2310 8 10.000. Φίλες και φίλοι, καλημέρα. Είμαι ο Πέτρος Θάνος, χειρουργός ουρολόγος ανδρολόγος και σας εύχομαι μια υπέροχη μέρα γεμάτη αγάπη και υγεία. Ας φροντίσουμε λοιπόν την υγεία μας ξεκινώντας από το πιο απλό πράγμα που είναι η ενημέρωση. Η επιστήμη της διατροφής ή διατροφολογία είναι η βιολογική επιστήμη που μελετά την επίδραση των βιομορίων και των ανόργανων συστατικών των τροφίμων στο μεταβολισμό και τη θρέψη των οργανισμών. Διατροφή, θρέψη φυτικών οργανισμών, διατροφή ζωικών οργανισμών και διατροφή ανθρώπου. Σαν ορισμός της διατροφής, περιφραστικά μπορεί να αναφερθεί ότι είναι η επιστήμη που μελετά τις θρεπτικές ύλες, τις ποσότητες και ποσοτικές ανάγκες του οργανισμού σε αυτές, τα αποτελέσματα της ανεπάρκειας ή υπερβολικής λήψης των θρεπτικών υλών, την πέψη και απορρόφηση των τελικών προϊόντων των θρεπτικών υλών και τον ρόλο τους στον οργανισμό, τους τρόπους αποθήκευσης της τυχόν περίσσιας αυτών και γενικά τις μεταβολές και τα αποτελέσματα των μεταβολών των διαφόρων τροφίμων και όχι μόνο στον οργανισμό. Σήμερα βρίσκομαι στην ευχάριστη θέση να φιλοξενώ μια εξαίρετη επιστήμον, η οποία είναι η κυρία Μαρούδα, Κωνσταντίνα Μαρούδα, η οποία είναι διαιτολόγος, διατροφολόγος. Κυρία Μαρούδα, καλώς ήρθατε στην εκπομπή. Καλημέρα, καλώς σας βρήκα. Σήμερα θα μιλήσουμε φυσικά για το απόλυτο αντικείμενο ενός διαιτολόγου, διατροφολόγου, που είναι η διατροφή. Και επειδή είμαστε κοντά στο καλοκαίρι, να μην πω στο καλοκαίρι, είμαστε καλοκαίρι, θα μιλήσουμε για τη διατροφή πριν το καλοκαίρι ή κατά τη διάρκεια τέλος πάντων του καλοκαιριού. Έτσι λοιπόν το καλοκαίρι έφτασε και όλοι ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά να επισκεφθούμε κάποια παραλία. Η περίοδος αυτή είναι κατάλληλη για να ξεκινήσουμε δίαιτα, διότι από όσο θυμάμαι εγώ και όσο βλέπω, όσο μπορώ να βλέπω και να αντιλαμβάνομαι και αυτά τα θέματα, οι περισσότεροι περιμένουν να πλησιάσει το καλοκαίρι και μάλιστα λίγο πιο πριν τέλος πάντων και ξεκινούν. Μήπως είναι αργά τώρα? Αργά δεν είναι ποτέ για να ξεκινήσουμε. Λίγο πιο πριν δηλαδή. Ναι. Δεν είναι ποτέ για να ξεκινήσουμε μια υγιεινή διατροφή. Σίγουρα η κάθε περίοδος είναι κατάλληλη, αρκεί να έχουμε στο μυαλό μας έναν αντικειμενικό στόχο. Σίγουρα δεν μπορούμε μέσα έτσι σε ένα μήνα μέχρι να φύγουμε διακοπές να χάσουμε όσα κιλά επιθυμούμε, να χάσουμε 10 με 15 κιλά για παράδειγμα. Και σίγουρα δεν μπορούμε μέσα σε ένα μήνα να εξαφανίσουμε τα αποτελέσματα που έχει ένας χρόνος ανθυγιεινής διατροφής. Άρα εδώ λίγο να το πάμε στο θέμα του μπορούμε. Τι εννοείται μπορούμε να κάνουμε? Δηλαδή το μπορούμε, δηλαδή θέλω να πω το μπορούμε είναι ότι δεν μπορούμε να το κάνουμε ή εννοείται ότι είναι σωστό και υγιεινό να το κάνουμε? Σίγουρα είναι δύσκολο να καταφέρουμε να χάσουμε σε ένα μήνα 10 με 15 κιλά και ακόμη και αν το καταφέρουμε δεν θα είναι καθόλου καλό για τον οργανισμό μας. Διότι ακούγονται πάρα πολλές δίαιτες αστραπής. Ακριβώς. Ακούγονται, όλοι γνωρίζουμε και έχουμε δει και τα λοιπά και σου λέει ο άλλος έφαγα τι έφαγα, πέρασε και το Πάσχα, δεν πειράζει, ήρθε το καλοκαίρι, σε 10 μέρες θα είμαι μια χαρά. Θα κάνω μια μαγική βάζουν και στοιχήματα. Ναι. Ισχύουν αυτά? Δεν ισχύει, δεν είναι καλό για τον οργανισμό μας να κάνουμε μια δίαιτα αστραπή ώστε να χάσουμε όσα κιλά επιθυμούμε μέχρι τις διακοπές. Αυτές οι δίαιτες έχουν σαν αποτέλεσμα να χάνουμε κυρίως μυϊκό, ιστό και υγρά, ενώ το επιθυμητό είναι να χάσουμε λίπος. Και επειδή πολλές φορές αποκλείουν κάποιες ομάδες τροφίμων, ο οργανισμός μας δεν παίρνει την ενέργεια και τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται. Επομένως υπάρχει περίπτωση να δημιουργηθεί κάποια βλάβη, κάποιο πρόβλημα. Άρα λοιπόν επανερχόμαστε στην αρχική ερώτηση, είναι κατάλληλη περίοδος
να ξεκινήσουμε δίαιτα? Δηλαδή, έχουμε το χρόνο. Ποιος είναι αυτός ο χρόνος? Είναι κατάλληλη περίοδος να ξεκινήσουμε μια υγιεινή διατροφή. Σίγουρα μέσα στον επόμενο μήνα θα δούμε κάποια αποτελέσματα στο σώμα μας. Μπορεί να μην έχουμε χάσει 15 κιλά, αλλά 2-3 κιλάκια προλαβαίνουμε να τα χάσουμε μέχρι τις διακοπές μας. Και αυτή η προσπάθεια μπορεί να συνεχιστεί και μετά και να συνεχιστεί και το αποτέλεσμα. Να φανταστώ όμως ότι σε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει αρκετά κιλά, αυτά τα 2-3 κιλά είναι εύκολα, ίσως δηλαδή να χάσει περισσότερα. Κάποιος ο οποίος είναι πιο αδύνατος, ίσως αυτά τα 2-3 κιλά είναι που κάνουν τη διαφορά. Ναι, σίγουρα. Σε κάποιον ο οποίος έχει περισσότερα κιλά θα χρειαστεί να κάνει περισσότερες αλλαγές στη διατροφή του και στην αρχή ενδεχομένως θα φύγουν πιο γρήγορα τα πρώτα κιλά. Σε κάποιον που ενδεχομένως έχει ένα χαμηλότερο βάρος θα είναι πιο δύσκολο, γιατί θεωρητικά η διατροφή του θα είναι πιο υγιεινή και ενδεχομένως να του πάρει και ένα μήνα για να χάσει τα 2-3 κιλά. Έτσι. Άρα λοιπόν δεν θα πρέπει να βάζουμε στόχο τις γρήγορες και σύντομες δίαιτες. Σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Και ουσιαστικά δίαιτα είναι η σωστή διατροφή. Η σωστή διατροφή και θα πρέπει να στοχεύουμε σε μια απώλεια 1 έως 4 κιλών το μήνα. Αυτό είναι το φυσιολογικό που μπορούμε να πετύχουμε. Δώστε μου μια ιδέα, μια άποψη, δηλαδή πώς πρέπει να είναι, δηλαδή κάποιες λεπτομέρειες, δηλαδή ξεκινάμε να κάνουμε τη διατροφή, τι πρέπει να κάνουμε την πρώτη εβδομάδα μες στο καλοκαίρι, διότι και το καλοκαίρι ίσως βοηθάει, έτσι δεν είναι, τα φρούτα, η θάλασσα. Ακριβώς. Αρχικά το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε, είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε στην αρχή της ημέρας μας, είναι να ξεκινάμε την ημέρα πάντα με ένα πρωινό γεύμα. Είναι απαραίτητο για τον οργανισμό, μας δίνει την απαραίτητη ενέργεια για να ξεκινήσουμε την ημέρα μας δυναμικά. Και δεν θα πρέπει να το παραλείπουμε. Δεν θα πρέπει, να ξεκινάμε μόνο με ένα καφέ και να τρώμε το πρώτο γεύμα μας στις 12 ή στη 1 η ώρα. Ή κατευθείαν μεσημεριανό. Ακριβώς. Θα πρέπει να ξεκινάμε με κάτι ελαφρύ το πρωί, έστω και μία μπάρα δημητριακών ή ένα σουσαμένιο κουλούρι, αν δεν έχουμε χρόνο, είναι αρκετό. Έστω και αν δεν θέλουμε. Ενδεχομένως να έχουμε συνηθίσει να μην λαμβάνουμε πρωινό, αλλά με τον καιρό θα δούμε ότι θα είναι πιο εύκολο και θα το ζητάει και ο οργανισμός μας μετά από λίγο. Διότι ο περισσότερος κόσμος σκέφτεται ότι αν το πρωί φάω το πρωινό και μετά φάω και στις 10, 11, 12 η ώρα που είπατε, μετά φαντάζομαι έτσι, μεσημεριανό. Εντάξει, έχω φάει το πρωί, έχω φάει αργά το πρωί, έχω φάει και το μεσημέρι, τι άλλο, δεν θα παχύνω, ας πούμε, δεν είναι η κατάσταση. Τι λέμε γι' αυτό, δηλαδή ποια είναι η κατανομή της διατροφής, πώς πρέπει να τρώμε? Δυστυχώς οι περισσότεροι από εμάς πιστεύουν ότι για να πετύχουν απώλεια βάρους πρέπει να κάνουν μια πολύ στερετική δίαιτα και ενδεχομένως να τρώνε μόνο μία φορά την ημέρα. Αυτό είναι λάθος. Υπάρχουν κάποιες απαραίτητες θερμίδες που πρέπει να λαμβάνει κάθε μέρα οπωσδήποτε ο οργανισμός μας, ώστε να κάνει όλες τις φυσιολογικές του λειτουργίες, να αναπνέει, να χτυπάει η καρδιά μας κτλ. Οπότε αυτές τις θερμίδες θα πρέπει να τις καλύπτουμε και όσο το δυνατόν περισσότερο να τις πάμε σε πολλά και μικρά και συχνά γεύματα. Γιατί δεν μπορεί, δηλαδή να φάει ένας άνθρωπος, ας πούμε, το μεσημέρι, πάμε και κάτω, όλες τις θερμίδες. Ή να φάει, ας πούμε, τις μισές θερμίδες το μεσημέρι ή το απόγευμα και τις υπόλοιπες που δικαιούται τέλος πάντων το βράδυ. Πολλοί άνθρωποι συνηθίζουν να το κάνουν αυτό και μάλιστα πολλά άτομα που έχουν και ένα φυσιολογικό βάρος τρέφονται με αυτόν τον τρόπο. Μου είναι ψυχνές, ας πούμε, κοινής λογικής. Όταν όμως έχουμε αυτή την τακτική και θέλουμε να μειώσουμε το βάρος μας, μοιράζοντας τις θερμίδες μας σε πιο πολλά γεύματα, έχουμε ένα κέρδος, καθώς δίνουμε τη δυνατότητα στον οργανισμό μας να καίει περισσότερο, να καίει συνεχώς. Συνεχώς του δίνουμε κάτι για να κάψει και αυτός είναι συνεχώς σε μια λειτουργία. Μάλιστα. Και προφανώς περισσότερο ακριβώς. Έτσι, αυτό. Δηλαδή η όλη ιστορία, αγαπητοί ακροατές και ακροάτριες, είναι ότι δίνουμε στον οργανισμό, δίνουμε δηλαδή στο αυτοκίνητο για να κάψει ακριβώς, και να πάει πιο μακριά. Σαν ένα αυτοκίνητο ακριβώς. Από εκεί και πέρα, πρωινό είπαμε, ένα ελαφρύ πρωινό. Από εκεί και πέρα σίγουρα θα πρέπει να οργανωθούμε. Η σωστή διατροφή χρειάζεται οργάνωση. Οπότε καλό θα είναι να απομακρύνουμε από το σπίτι όλα τα επικίνδυνα τρόφιμα. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να έχουμε μπροστά μας γλυκά, παγωτά, πατατάκια κτλ. Να τα βλέπουμε και να τυραννάμε τον εαυτό μας. Ακριβώς. Αυτά ακριβώς που έχουμε αδυναμία θα πρέπει να τα διώξουμε. Και έπειτα θα πρέπει να πάμε στο σούπερ μάρκετ και να προμηθευτούμε αυτά που θα χρειαστούμε. Δηλαδή φρούτα, λαχανικά, οτιδήποτε θα χρειαστούμε και να κάνουμε ένα υγιεινό πρόγραμμα διατροφής. Μάλιστα. Αγαπητοί φίλοι, μιλάμε με την κυρία Μαρούδα Κωνσταντίνα, η οποία είναι διαιτολόγος, διατροφολόγος και μας δίνει τα φώτα της που τόσο μας χρειάζονται όσον αφορά τη διατροφή, τη σωστή διατροφή, ειδικά τώρα
λίγο πριν το καλοκαίρι, στο καλοκαίρι επάνω. Άρα από εκεί και πέρα συνεχίζουμε την ημέρα μας, το μεσημέρι, μετά το μεσημέρι τρώμε ένα ελαφρύ πρέπει να είναι το μεσημέρι, το μεσημεριανό. Το μεσημεριανό καλό θα είναι να είναι το κύριο γεύμα της ημέρας, εκτός αν δεν μας το επιτρέπει το πρόγραμμά μας λόγω δουλειάς. Θα μπορούσε για παράδειγμα το κύριο γεύμα της ημέρας να μεταφερθεί στο βράδυ, αλλά εκεί καταλαβαίνουμε ότι όλα τα προηγούμενα θα είναι πιο ελαφριά. Έτσι. Το μεσημέρι θα περιλαμβάνει κάποια σαλάτα και το φαγητό μας το βράδυ. Σαλάτα, κάποιο φρούτο. Ακριβώς. Γι' αυτό θα πρέπει να είμαστε οργανωμένοι, να έχουμε αρκετά πράγματα μαζί μας όταν ξέρουμε ότι θα λείψουμε αρκετές ώρες από το σπίτι. Να έχουμε μέσα στην τσάντα μας μία μπάρα δημητριακών, ένα φρούτο ή ένα τοστάκι, έτσι ώστε να εξασφαλίσουμε ότι δεν θα πεινάσουμε κατά τη διάρκεια της ημέρας. Είναι πολύ σημαντικό το να μην πεινάμε. Έτσι. Και φυσικά η οργάνωση είναι το α και το ω. Δηλαδή για να συμβούν αυτά τα οποία συζητάμε χρειάζεται μια προεργασία. Και ψυχική φαντάζομαι, δηλαδή με την έννοια ότι υπάρχει θέληση, επιθυμούμε να δούμε τον εαυτό μας πιο πρέπει αδύνατο, να το πάρουμε απόφαση. Ναι, τα ρούχα να μας μπαίνουν και τα λοιπά, η διάθεσή μας διαφορετική και τα λοιπά, αλλά αυτό θέλει και μια οργάνωση. Ακριβώς, ναι. Άρα λοιπόν πρέπει να προμηθευτούμε αυτά που πρέπει να προμηθευτούμε και να βάλουμε ένα πλάνο. Αυτό το οποίο αναφέρατε, αυτού του τύπου η διατροφή φαντάζομαι είναι της καθημερινότητας. Αλλάζει όμως με τον καιρό, δηλαδή μειώνουμε κάτι, διαφοροποιούμε κάτι όταν έχουμε ένα στόχο να χάσουμε κιλά ή κάνουμε αυτό το πρόγραμμα το οποίο αναφέρατε? Σίγουρα θα πρέπει να έχουμε εξασφαλίσει ότι λαμβάνουμε τρόφιμα από όλες τις ομάδες τροφίμων και από εκεί και πέρα με τον καιρό, όταν δούμε ότι σε ένα σημείο ενδεχομένως να κολλήσουμε, να μην χάνουμε τόσο γρήγορα κτλ. Κάτι το οποίο είναι αναμενόμενο και λογικό να συμβεί, ενδεχομένως θα πρέπει να μειώσουμε λίγο παραπάνω την ποσότητα, λίγο όμως, δεν πρέπει να λιμοκτονούμε. Ίσως θα μπορούμε να ξεκινήσουμε μια μορφή σωματικής άσκησης, έτσι ώστε να κάψουμε περισσότερες θερμίδες. Σωματική άσκηση όταν λέμε, γιατί πολλοί μπορεί να νομίζουν ότι φαντάζονται, δηλαδή στη σωματική άσκηση, ναι βεβαίως, δηλαδή θα πάει ο άντρας να γραφτεί στο bodybuilding ας πούμε, ή τρέξιμο spinning ή κάτι άλλο σκληρό. Έτσι, όταν λέμε σωματική άσκηση τι εννοούμε? Σίγουρα, εάν μπορούμε να γραφτούμε σε κάποιον οργανωμένο χώρο και να κάνουμε σε ένα γυμναστήριο ή να κάνουμε κάποιο σπορ κτλ. Και να το τηρήσουμε. Ακριβώς, να το τηρήσουμε. Είναι πολύ καλή περίπτωση, γιατί σε εκείνη την περίπτωση θα έχουμε και έναν γυμναστή δίπλα μας να μας βοηθήσει. Εάν δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα, ακόμα και ένα περπάτημα, ένα τρέξιμο ή το κολύμπι το καλοκαίρι μπορούν να βοηθήσουν σημαντικά. Ακόμα και 20-30 λεπτά δραστηριότητα την ημέρα θα έχουν ένα αποτέλεσμα στο σώμα μας και θα βοηθήσουν πολύ και στην απώλεια βάρους. Άρα το θέμα της άσκησης, σωματικής άσκησης, σε σχέση με τα σωστά διαστήματα και επιλεγμένα ποιοτικής δηλαδή διατροφής, έτσι θα αποφέρουν ένα αποτέλεσμα. Και από εκεί και πέρα βεβαίως και η σταδιακή ελάττωση. Τώρα βέβαια μου γεννάται και το εξής, ας πούμε, απορία κλπ. Είναι δυνατόν και αν είναι σωστό από τα περιοδικά, από το ίντερνετ, από την ενημέρωση την οποία έχουμε ή ακόμη και αυτά τα οποία λέμε εμείς τώρα, να ξεκινήσει κάποιος να κάνει δίαιτα και να την τηρήσει? Θέλω να πω, μήπως πραγματικά χρειάζεται ο διατροφολόγος, να επισκεφτούμε δηλαδή το διατροφολόγο, διότι κάθε άτομο, κάθε άνθρωπος έχει την ιδιαιτερότητά του. Σίγουρα, ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός και είναι πολύ δύσκολο να βρούμε κάτι έτοιμο σε ένα περιοδικό ή στο ίντερνετ και να το ακολουθήσουμε. Επίσης, θα πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι αυτό που θα βρούμε θα είναι κάτι σωστό, γιατί κυκλοφορούν πολλές δίαιτες των 1000 θερμίδων, που δεν είναι αρκετές για τον οργανισμό μας. Ακούγονται πολλά για διάφορα σκευάσματα κτλ. Τα οποία δεν μπορούμε να ξέρουμε αν είναι ασφαλή. Είναι δύσκολο λοιπόν να βρούμε κάτι έτοιμο και να το εφαρμόσουμε. Έτσι. Ή θα έχουμε στο μυαλό μας ότι θα κάνουμε μια γενική υγιεινή διατροφή, ή από εκεί και πέρα, εάν έχουμε και κάποια ιδιαιτερότητα, κάποιο πρόβλημα υγείας κτλ., μπορούμε να απευθυνθούμε σε έναν εξειδικευμένο διαιτολόγο, ο οποίος θα μας σχεδιάσει κάτι που θα είναι αποκλειστικά πάνω στον εαυτό μας, στις συνήθειές μας. Της δίαιτας, διότι συζητάμε αυτή τη στιγμή και για το θέμα της απώλειας. Ακριβώς, ναι. Έτσι. Και βέβαια ουσιαστικά αυτό το οποίο προκύπτει από την κουβέντα, όλα αυτά τα οποία είπαμε, αλλά ένα βασικό σημείο είναι ότι δεν θέλουμε δίαιτες αστραπή. Σίγουρα, ναι. Ποια είναι τα αρνητικά, δηλαδή ποια είναι τα αρνητικά μιας δίαιτας, γρήγορης δίαιτας, που τέλος πάντων αν υποθέσουμε ότι θα χάσουμε πάρα πολύ γρήγορα πολλά κιλά, και με μια δίαιτα η οποία θα κρατήσει σε βάθος?
καταρχήν η δίαιτα η οποία θα είναι πολύ στερετική και θα επιφέρει ένα πολύ γρήγορο και απότομο αποτέλεσμα, σίγουρα δεν θα μπορέσει να διαρκέσει για μεγάλο διάστημα. Δεν θα αντέξουμε. Ναι. Αυτό νομίζω πέρα, όλοι που ακούν έχουν μια προσωπική εμπειρία. Ακριβώς. Από εκεί και πέρα, το ότι ανεβαίνουμε στη ζυγαριά και βλέπουμε ότι έχει μειωθεί το βάρος μας, δεν σημαίνει απαραίτητο ότι αυτό είναι και καλό. Μπορεί να βλέπουμε ότι το βάρος μας μειώνεται, αλλά μπορεί να μειώνεται ο μυϊκός ιστός μας, που είναι πολύτιμος, γιατί ουσιαστικά αυτός προκαλεί τις καύσεις του οργανισμού. Ενώ αυτό το οποίο ενδιαφέρει δεν είναι να κάψουμε μη. Είναι να χάσουμε λίπος. Έτσι. Το λίπος μας ενδιαφέρει. Αυτό βέβαια μπορούμε να το δούμε μόνο από μία λιπομέτρηση. Οπότε σε αυτή την περίπτωση είναι πολύ χρήσιμο να επισκεφτούμε ένα διαιτολόγο, να κάνουμε μία λιπομέτρηση και να δούμε η απώλεια που έχει προκληθεί από τι προέρχεται. Και φαντάζομαι κατά την επίσκεψη του διατροφολόγου, ίσως να είναι και μέσα στα βασικά και στα αρχικά στοιχεία. Ναι, η λιπομέτρηση είναι ένα πολύ βασικό εργαλείο. Για να υπάρξει παρακολούθηση και μετά. Ακριβώς. Κάνουμε δηλαδή μια λιπομέτρηση στην αρχή, ώστε να δούμε σε τι επίπεδα βρίσκεται το λίπος μέσα στο σώμα και από εκεί και πέρα, όσο χάνει ο πελάτης μας βάρος, βλέπουμε ότι αυτό που χάνει είναι από το λίπος του. Δηλαδή γίνονται σχεδόν 1 με 2 φορές το μήνα λιπομετρήσεις, ώστε να παρακολουθούμε αυτή την απώλεια. Ποια είναι η διαδικασία, δηλαδή ποια είναι τα στοιχεία εκείνα τα οποία εσείς σαν διατροφολόγος προσθέτετε ή δίνετε σαν οδηγία στον άνθρωπο που θέλει να χάσει λίπος, έτσι, τι του προτείνετε, δηλαδή στις συνταγές που λέτε να κάνεις αυτό, να κάνεις εκείνο, έτσι ώστε να έχει απώλεια λίπους. Πώς γίνεται? Σίγουρα όταν θέλουμε να χάσουμε λίπος δεν πρέπει να κάνουμε στερετική δίαιτα, αυτό που αναφέραμε και προηγουμένως. Αυτό που είπαμε. Σε αυτό πάνω έρχεται να κουμπώσει και αυτό που είπαμε για τα πολλά και μικρά και συχνά γεύματα. Όταν δίνουμε στον οργανισμό μας τη δυνατότητα να καίει συνεχώς, αυτό που θα χάσουμε θα είναι λίπος. Βέβαια θα υπάρχει σίγουρα και μια μικρή απώλεια νερού και μια πολύ μικρή απώλεια μυϊκής μάζας. Μπορούμε όμως με τη βοήθεια του διαιτολόγου να εξασφαλίσουμε ότι αυτό θα είναι μικρό, ειδικά η απώλεια της μυϊκής μάζας θα είναι μικρή, και αν συνδυάσουμε και άσκηση μπορούμε να εξασφαλίσουμε ότι δεν θα είναι και καθόλου, να την ενισχύσουμε δηλαδή κατά κάποιο τρόπο. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά τα οποία λέμε. Αγαπητοί φίλοι, μιλάμε με την κυρία Μαρούδα Κωνσταντίνα, η οποία είναι διαιτολόγος και διατροφολόγος και μας δίνει πάρα πολλές χρήσιμες πληροφορίες όσον αφορά την απώλεια βάρους, τη σωστή διατροφή, τη δίαιτα κτλ. Τώρα το καλοκαίρι. Από εκεί και πέρα, πρέπει από την αρχή να μπαίνει ένας στόχος απώλειας βάρους? Αυτό δηλαδή είναι μια ερώτηση την οποία θα ήθελα να την διατυπώσω σε έναν διατροφολόγο. Δηλαδή η απώλεια βάρους την ορίζει αυτός που πάει, ο πελάτης, ο ασθενής, ο άνθρωπος? Δηλαδή εγώ για παράδειγμα θέλω να χάσω για παράδειγμα 15 κιλά. Είναι εφικτό? Δηλαδή αυτό το οποίο λέω, αυτό που βάζω εγώ σαν στόχο, μία διατροφολόγος θα το δεχθεί και θα το βάλει και αυτή σαν στόχο? Εξαρτάται, θα το εξετάσουμε. Καταρχήν, για ποιο λόγο λοιπόν έχετε στο μυαλό σας αυτόν τον αριθμό? Υπήρξατε σε αυτά τα κιλά στο παρελθόν και αν ναι, πριν πόσα χρόνια? Κατάλαβα. Εάν δηλαδή εσείς, για παράδειγμα, είσαστε αυτή τη στιγμή 75 κιλά και θέλετε να φτάσετε στα 60, ήσασταν όμως 60 κιλά όταν ήσασταν 18 χρονών. Ενδεχομένως το σώμα σας να έχει αλλάξει και να μην γίνεται να επιστρέψετε πάλι. Άρα, αν μια γυναίκα έρθει και ζητήσει, ας πούμε, να χάσει περισσότερα κιλά, να βάλει δηλαδή σαν στόχο περισσότερα κιλά από αυτά τα οποία πρέπει για τον ΑΒ λόγο που φαντάζεται, έτσι, σωστό είναι ο διατροφολόγος, η διατροφολόγος να έχει μία αρχή, δηλαδή το που είσαι. Ποιο είναι το φυσιολογικό δηλαδή για σένα? Γι' αυτό και θα δούμε στην αρχή το βάρος της, θα δούμε το ποσοστό του λίπους της, έπειτα θα δούμε ποιος είναι ο δείκτης μάζας σώματός της, αν δηλαδή με αυτό το βάρος που έχει αυτή τη στιγμή είναι φυσιολογική, είναι υπέρβαρη ή παχύσαρκη, και από εκεί και πέρα θα δούμε πόσα κιλά πρέπει να χάσει ώστε να επιστρέψει μέσα στα φυσιολογικά πλαίσια. Ενδεχομένως σε κάποιες περιπτώσεις να χάσει αρκετά κιλά και να μην έχει μπει εντελώς στο φυσιολογικό, στο ιδανικό της βάρος. Αυτό όμως δεν είναι απαραίτητα κακό. Εάν τρέφεται υγιεινά. Και μπορεί να βάλει κιόλας στη διαδικασία, δηλαδή να χάσει κάποια κιλά και να βάλει και κάποιο κιλάκι, έτσι δεν είναι? Αυτό συμβαίνει πολλές φορές έτσι, στη φάση της συντήρησης, διότι επιστρέφουν πάλι σε συνήθειες που είχαν πριν τη διατροφή. Εκεί καλούμαστε πάλι να τους υποστηρίξουμε ώστε να συνεχίσουν την υγιεινή διατροφή εφόρου ζωής ουσιαστικά. Γιατί είναι λογικό ότι όταν επιστρέψουμε στις παλιές μας συνήθειες και όταν αρχίσουμε να τρώμε πάλι όπως τρώγαμε παλιά, το βάρος μας θα αυξηθεί. Πάρα πολύ ωραία. Πείτε μας κάποιες έτσι προτάσεις για το καλοκαίρι,
που μπορεί να ακολουθήσει προτάσεις υγιεινής διατροφής και ενδεχομένως και απώλειες, δηλαδή που βοηθούν κάποιες κινήσεις, ας πούμε, στο να χάσει κάποια περιττά κιλά. Αρχικά, τώρα το καλοκαίρι. Ακριβώς. Αρχικά αυτό που είπαμε είναι να εξασφαλίσουμε ότι σίγουρα έχουμε ένα πρωινό γεύμα. Ναι. Και όταν λέμε πρωινό δεν εννοούμε ένα καφέ, αλλά ούτε και μία μπουγάτσα. Ναι. Κάτι ενδιάμεσο. Ναι. Να έχουμε πολλά και μικρά και συχνά γεύματα. Να προσπαθήσουμε να έχουμε τρόφιμα από όλες τις ομάδες. Δηλαδή μία φορά την εβδομάδα να έχουμε κόκκινο κρέας, να έχουμε ψάρι, κοτόπουλο, όσπρια, λαχανικά, όλα τα φαγητά. Να αποφύγουμε τα τηγανιτά. Έτσι. Και να προσέξουμε και την ενυδάτωσή μας. Να προτιμήσουμε δηλαδή ψητά βραστά, ή μαγειρεμένα στην κατσαρόλα φαγητά κανονικά, αυτά που φτιάχνουμε στο σπίτι. Η ενυδάτωση, όπως είπα, είναι πολύ σημαντική το καλοκαίρι. Έχουμε παραπάνω ανάγκη σε νερό, οπότε ακόμα και αν δεν αισθανόμαστε δίψα, καλό είναι να προσπαθούμε να πίνουμε 1,5 λίτρο ή και 2 ενδεχομένως λίτρα νερό την ημέρα. Ασχέτως αν δεν επιθυμούμε. Η αλήθεια είναι ότι η δίψα είναι ένας δείκτης καθυστερημένης αφυδάτωσης κατά κάποιο τρόπο. Εάν φτάσουμε στο σημείο να διψάμε, ήδη ο οργανισμός μας έχει έτσι μια μικρή αφυδάτωση. Μπορούμε να το βάλουμε σαν ένα στόχο, ότι μέσα στην ημέρα θα πιούμε για παράδειγμα ένα μπουκάλι, 1,5 λίτρο νερού. Οπότε βοηθάει, το καταφέρνουμε δηλαδή σιγά σιγά. Βοηθάει πάρα πολύ το νερό. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά την επίσκεψη στην παραλία, τα κοκτέιλ και όλα αυτά, ναι. Ακόμα και στην παραλία μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι θα επιλέξουμε κάτι το οποίο θα είναι υγιεινό. Μπορούμε για παράδειγμα να αποφύγουμε το milkshake ή τη γρανίτα και να επιλέξουμε μια φρουτοσαλάτα. Πολύ ωραία. Ή να αποφύγουμε την πίτσα ή το club sandwich και να επιλέξουμε ένα κρύο sandwich ή μια σαλάτα που θα περιέχει και λίγο πρωτεΐνη μέσα. Επιλογές υπάρχουν πολλές. Και λίγο προσοχή στο αλκοόλ. Τα κοκτέιλ δυστυχώς περιέχουν πολύ ζάχαρη, περιέχουν αλκοόλ και πολλές θερμίδες. Παχαίνουν αρκετά. Έτσι. Δεν ξέρω, είναι πάρα πολύ δύσκολο σε τόσο περιορισμένο χρόνο να μπορέσουμε να καλύψουμε ένα τόσο μεγάλο θέμα που αφορά τη διατροφή, την απώλεια βάρους, το καλοκαίρι. Πιστεύω όμως, αγαπητοί ακροατές, ότι δώσαμε 2-3 στοιχεία τα οποία πρέπει. Όπως ότι δεν θα πρέπει να κάνουμε δίαιτες αστραπή, ασχέτως αν κάποιος το επιθυμεί. Θα πρέπει να ενημερωνόμαστε και να ακούμε τους ειδικούς πάνω στο χώρο, τους διατροφολόγους, διαιτολόγους, και από εκεί και πέρα βεβαίως η πρόταση πάντα ισχύει ότι θα πρέπει να πηγαίνουμε στον διατροφολόγο, διότι κάθε περίπτωση είναι διαφορετική. Δεν μπορούμε δηλαδή μέσα από τα μέσα ενημέρωσης να τα ταυτοποιούμε πάνω μας. Θα ήθελα αυτή τη στιγμή να σας ευχαριστήσω, κυρία Μαρούδα. Και εγώ σας ευχαριστώ. Ήταν η κυρία Μαρούδα Κωνσταντίνα στην εκπομπή μας, διαιτολόγος, διατροφολόγος. Αν θα θέλατε να μας πείτε κάποια στοιχεία επικοινωνίας για τους αγαπητούς φίλους και φίλες. Βρισκόμαστε στο διαιτολογικό γραφείο Nutrimed στη Θεσσαλονίκη. Το τηλέφωνο επικοινωνίας είναι το 2310 240 690 και το site μας είναι το thessaloniki.nutrimed.gr. Σας ευχαριστώ θερμά και πάλι. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Αγαπητοί μου ακροατές, σας ευχαριστώ και εσάς που σήμερα επιλέξατε εμάς για την ακρόασή σας και ήσασταν κοντά μας, και να μην ξεχνάτε πως πάνω απ' όλα και πρώτα είναι ο Θεός. Η υγεία είναι το πολυτιμότερο αγαθό. Φροντίζω και ζω με τον Dr. Πέτρο Θάνο, χειρουργό ουρολόγο ανδρολόγο. Καθημερινά 10 με 10:30 στο ράδιο Ακρίτες 102,3. Επιστημονικές προσεγγίσεις ιατρικών θεμάτων και ενημέρωση για θέματα υγείας. Φροντίζω και ζω. Η εκπομπή που έχει στόχο να φροντίσει την υγεία σας, τη μεγαλύτερη επένδυσή σας. Χορηγός Φροντίς. Ιατρική νοσηλευτική. Γραμμή φροντίδας για όλη την οικογένεια 2310 8 10.000.